Ηλία, καλησπέρα. Καλησπέρα. Αρτιαφιχθής από Βιέννη, από Αυστρία. Ακριβώς, ακριβώς. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 28 ετών. 28 και μισό για την ακρίβεια. Και μεγάλωσες πού? Έχω μεγαλώσει στην Αθήνα και μετά από ένα μεγάλο διάστημα της ζωής μου πλέον μετακόμισα εδώ και λίγο καιρό στη Βιέννη. Με τι ασχολείσαι? Αυτή η περίοδο δεν ασχολούμαι με κάτι, δεν εργάζομαι στη Βιέννη, αλλά πριν εργαζόμουν στη Θετική Φωνή, που είναι ο Σύλλογος Ορθικών Ελλάδος, και είχα το πόστο του υπεύθυνου του εθελοντισμού. Στη Βιέννη μένεις καιρό τώρα? Μένω από 2 Σεπτεμβρίου, δηλαδή περίπου 2,5 με 3 μήνες. Πόσο καιρό είσαι θετικός στον ιό HIV? Με τον HIV ζω περίπου στα 6,5 με 7 χρόνια. Συγκεκριμένα, τώρα τον Ιανουάριο του 2023 θα κλείσω και επίσημα 7 χρόνια που ζω με τον HIV. Είναι μια συνθήκη στη ζωή μου η οποία έφερε πάρα πολλά. Δηλαδή, και από τη μία αντίστοιχα και στεναχώρια, αλλά από την άλλη όμως και πολύ αγάπη και πολύ στήριξη από την οικογένειά μου και από τους ανθρώπους που είχα γύρω μου. Οπότε, ναι, ζω 7 χρόνια με τον HIV. Πότε διαγνώστηκες, πώς κατάλαβες? Η αλήθεια είναι ότι για ένα διάστημα είχα συμπτώματα μιας γρίπης. Απλά έτυχε να έχω αρκετά βαριά συμπτώματα γρίπης. Δηλαδή να έχω και 40 πυρετό, να έχω πονοκέφαλο βαρύ, να έχω πονόκυλους, να μην μπορώ να φάω, να μην μπορώ να πιω κάτι. Έως και κάποιες μέρες καθόμουν όλη μέρα στο κρεβάτι, δεν μπορούσα ούτε να σηκωθώ. Οπότε δηλαδή ήμουν και πάρα πολύ κουρασμένος και ένιωθα πάρα πολύ πιεσμένος ότι δεν μπορούσα πραγματικά να κάνω τίποτα εκείνη την περίοδο. Και θυμάμαι ότι περίπου την πρώτη φορά που είχα αυτά τα συμπτώματα γρίπης, είχαν κρατήσει περίπου 12 μέρες, 12 με 13 μέρες. Μετά από αυτές τις μέρες όμως, για μια εβδομάδα ακριβώς, ήμουνα πολύ καλά, δηλαδή σαν είχε περάσει αυτή η γρίπη η οποία θεωρούσα ότι είχα. Και έπειτα, μετά για κάποιο λόγο πάλι, περίπου για 12 μέρες, ξεκίνησα να έχω πάλι αυτά τα συμπτώματα της γρίπης που νόμιζα ότι είχα. Εκείνη την περίοδο λοιπόν η μητέρα μου λέει ότι είναι καλό να πάμε να το δούμε, εφόσον είχα πάει σε πολλούς γιατρούς ιδιώτες και δεν είχα καταλάβει το τι ακριβώς συμβαίνει. Μου δίναν θεραπείες, μου δίναν αγωγές, αλλά δεν περνούσε. Και εκεί μου λέει η μητέρα μου: «Οκ, πάμε σε ένα νοσοκομείο να δούμε τι συμβαίνει, γιατί δεν είναι φυσιολογικό τόσες ημέρες να είσαι άρρωστος». Απλά έτυχε να είναι τα Χριστούγεννα του 2015 η περίοδος εκείνη, η οποία τότε υπήρχε μια γρίπη που κρατούσε κοντά στις 10 με 15 μέρες. Οπότε και το μυαλό μου είχε πάει εκεί και την πρώτη φορά και τη δεύτερη. Απλά εντάξει, δεν πίστευα ότι είμαι τόσο άτυχος ότι κόλλησα μετά από 7 μέρες πάλι την ίδια γρίπη. Τελικά πήγαμε λοιπόν στο νοσοκομείο. Μετά από λίγες μέρες που βρισκόμουν στο νοσοκομείο, έρχεται μια παθολόγος με μια άλλη γιατρός στο δωμάτιό μου και εκεί είναι που μου ανακοινώνει το ότι ζω με τον HIV. Και συγκεκριμένα κιόλας μου είπε ότι θεωρούν ότι είναι περίπου 1 με 3 μήνες πίσω η μόλυνση, οπότε δεν έχει δηλαδή πολύ καιρό που είχε μεταδοθεί HIV σε μένα, που τελικά όντως ισχύει. Και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν κατάλαβα ότι όντως ζω με τον HIV, γιατί ακριβώς έγινε αυτή η διάγνωση επειδή ακριβώς βρισκόμουν στο νοσοκομείο. Άρα θεωρώ ότι αν δεν είχα πάει στο νοσοκομείο και να νοσηλευτώ στο νοσοκομείο αντίστοιχα, μπορεί να μην είχα βρει έγκαιρα το ότι ζω με τον HIV. Όταν πήγες στο νοσοκομείο, σου κάνανε εξετάσεις, έφυγες, ξαναπήγες μετά και σου είπαν ότι... Ακριβώς. Την πρώτη μέρα συγκεκριμένα που πήγα εκεί, πίστευαν ότι έχω μονοπυρήνωση και ότι βασικά πόσο μάλλον ότι είχε περάσει κιόλας και ότι απλά είναι σε ένα στάδιο το οποίο απλά έχει κάποια ακόμα συμπτώματα και θα πρέπει να πάρω μια αντιβίωση ή κάποιον ντεπών απλά όταν έχω πονοκέφαλο ή όταν νιώθω κάπως άσχημα. Οπότε βασικά έκατσα ένα βράδυ ολόκληρο. Την επόμενη μέρα το πρωί έφυγα γιατί μου είπαν ότι δεν χρειάζεται να κάτσεις παραπάνω. Μπορείς να πάρεις μια αντιβίωση ή ένα ντεπών ή οτιδήποτε ντεπών έχεις ως παρακεταμόλη και να είσαι στο σπίτι σου κανονικά. Όμως, τη μέρα που έφυγα από το νοσοκομείο και πήγα σπίτι μου, το ίδιο μόλις βράδυ, πάλι ένιωσα πάρα πολύ άσχημα με πάρα πολύ δυνατούς πόνους και κυρίως, γιατί και αυτό είναι σημαντικό να το αναφέρω, στην κοιλιακή μου χώρα. Που και εκεί έκανα τις επιβάσεις που θα μπορώ να αναφέρω και στη συνέχεια. Οπότε, επειδή είχα πάρα πολύ δυνατούς πόνους στην κοιλιά και πραγματικά νιώθα πάρα πολύ άσχημα, καλέσαμε ένα ασθενοφόρο. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να με πάει, επειδή δεν εφημέρευε το επικράτειο νοσοκομείο, το οποίο ήμουν εξ αρχής σε αυτό. Με πήγα στο Ευαγγελισμό, έκανα εκεί το βράδυ, προσπαθούσαν να καταλάβουν το τι συμβαίνει και μετά με πάνε πίσω στο Ιπποκράτιο. Που εκεί λοιπόν κάνω πάλι εισαγωγή.
Η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα να ξανάρθω πάλι. Δηλαδή, δεν κατάλαβα τον λόγο που πήγα πάλι στο Ιπποκράτιο. Και εκεί λοιπόν, μετά από περίπου 2 με 3 μέρες, είναι που έγινε βασικά και επίσημα η διάγνωση. Βέβαια, να αναφέρω όμως, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό, την πρώτη μέρα την οποία είχα κάτσει στο νοσοκομείο, ακριβώς επειδή δεν βρίσκαν κάτι άλλο παθολογικό το οποίο μπορεί να είχα, έκανα εξετάσεις γενικά για τα σούμουνου και προφανώς μέσα αυτές ήταν και ο HIV. Πριν φύγω όμως, δηλαδή το πρωινό που είχα φύγει, τις δεύτερες μέρες που ήμουν στο νοσοκομείο, έρχεται μια γιατρός στο δωμάτιό μου και μου λέει ότι οι εξετάσεις, μάλλον το αποτέλεσμα των εξετάσεων θα είναι έτοιμα αύριο, αλλά αν μπορείτε, ελάτε μόνος σας. Θα είναι καλύτερα βασικά να έρθετε μόνος σας. Που αυτό κατάλαβα μετά ότι σημαίνει ότι έχουν βγει τα αποτέλεσματα μια φορά, θα κάνουν επιβεβαιωτικές εξετάσεις για να δουν αν σίγουρα ισχύει αυτό το αποτέλεσμα το οποίο έχει βγει. Και προφανώς το αποτέλεσμα ήταν θετικό σε κάτι από αυτά τα οποία έχουν εξετάσει. Και για να μην το μάθει κάποιος άλλος στην οικογένειά μου ή το φιλικό μου περιβάλλον, καλύτερα να έρθω μόνος μου. Οπότε δηλαδή, χωρίς κιόλας να θέλουν να μου το πούν άμεσα, το κατάλαβα με τον έμεσο τρόπο το οποίο, σαν να το υπονοούσαν το ότι κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Η αλήθεια είναι ότι εγώ παράλληλα, να πω και αυτό ότι λόγω του ότι είχα αυτά τα συμπτώματα της γρίπης, πίστευα ότι αν δεν είναι γρίπη, τότε μπορεί, και βέβαια ήταν πολύ ακραία σκέψη, ή να είναι καρκίνος ή να είναι HIV. Απλά ήθελα να τα αποκλείσω. Δηλαδή έλεγα ότι πιστεύω ότι μπορεί να είναι αυτά τα δύο, αλλά θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι αυτά τα δύο και είναι απλά μια γρίπη. Απλά στην περίπτωση η οποία είναι κάτι πιο σοβαρό, μπορεί να ισχύει ένα από αυτά τα δύο. Και δυστυχώς έτυχε να διαγνωστώ με τον HIV και να μου το ανακοινώσουν λίγες μέρες μετά αντίστοιχα την νοσηλεία μου. Οπότε κατάλαβα τελικά είχα δίκιο τουλάχιστον σε ένα από τα δύο. Η διαδρομή μέχρι το νοσοκομείο για να πάρει τα αποτελέσματα πρέπει να ήταν πολύ μακριά. Ήταν, αλλά επειδή πήγα ξανά πάλι, δηλαδή ήμουν με στους πόνους, όντως πραγματικά δηλαδή, και στη στιγμή δεν σκεφτόμουν καθόλου. Δηλαδή, είχα ξεχάσει ότι είχαν γίνει εξετάσεις των HIV και για τα σούμουν. Δηλαδή, οπότε δεν είχα καν στο μυαλό μου ότι όντως περιμένω αποτελέσματα αυτών των εξετάσεων. Και να μην εκκινήσω ούτε καν τρότσα. Δηλαδή, μετά από λίγες μέρες που ήρθαν και μου το είπαν ότι είμαι ορθωτικός, δηλαδή εκείνη τη στιγμή είναι που το θυμήθηκα ξανά ότι μου είχαν πει να έρθω μόνος μου να πάω τις εξετάσεις, αλλά πραγματικά είχα τόσους πόνους. Δεν με νοιάζει τίποτα άλλο στο να μάθω το τι συμβαίνει γενικά. Οπότε δεν με ενδιαφέρει καθόλου τι έπρεπε να πάρω στο αποτέλεσμα από εξετάσεις που είχα κάνει προ λίγο ημερών. Πώς ένιωσες όταν πήρες τα αποτελέσματα? Η αλήθεια είναι όταν μου έγινε και η ανακοίνωση το ότι ζω με τον HIV από τη γιατρό συγκεκριμένα. Έπεσε λίγο από τα σύννεφα, αλλά όπως είπα και πριν, κάπως το περίμενα, κάπως στο μυαλό μου το είχα ότι είναι πολύ πιθανό να έχω εκτεθεί στον HIV. Οπότε κάπως το έχω στο μυαλό μου ότι είναι ένα πιθανό σενάριο, αλλά ελπίζω όχι αυτό το οποίο να συμβαίνει στα αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι δάκρυσα, έκλαψα, ήταν κάτι αρκετά βαρύ. Γιατί εντάξει, ήμουν σε μια πολύ μικρή ηλικία, ήθελα να πιστεύω ότι δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Και το πρώτο πράγμα το οποίο έγινε ήταν η γιατρός να με ρωτήσει αν επιθυμώ να το αναφέρει στη μητέρα μου, που ήταν έξω το δωμάτιο του νοσοκομείου, όταν αντίστοιχα έγινε η διάγνωσή μου επίσημα. Και της είπα ναι, δεν έχω λόγο να το κρύψω εφόσον βλέπω ότι είναι μια κατάσταση ιατρική που θα πρέπει να παραμείνω μεγάλο διάστημα στο νοσοκομείο. Οπότε τουλάχιστον οι άνθρωποι που θα είναι δίπλα μου να γνωρίζουν τα πάντα γύρω από το κομμάτι της υγείας μου. Και παράλληλα, αυτό που έκανα και θεωρούσα ότι όφιλα να το κάνω, ήταν να καλέσω τον τότε σύντροφό μου στο τηλέφωνό του και να του πω ότι ξέρεις κάτι, συγγνώμη, αλλά διαγνώστηκα με τον HIV. Αυτό που θέλω να κάνεις, σίγουρα το πρώτο πράγμα που θα κάνεις είναι να πας και εσύ να εξεταστείς, ώστε να αποκλείσουμε το ότι σε έχω κολλήσει. Και ευτυχώς, όντως, δεν τον είχα κολλήσει. Οπότε, δηλαδή, με δάκρυα στα μάτια, με πολύ συναισθηματισμό, όλο αυτό εννοείται, του ανακοίνωσα, δηλαδή παράλληλα που έκανα εγώ την ανακοίνωση αυτή στον σύντροφό μου, η γιατρός μου αντίστοιχα έκανε την ανακοίνωση στη μητέρα μου. Οπότε, δηλαδή, παράλληλα ανακοινώθηκε αντίστοιχα 40 άτομα, δηλαδή περίπου το 2 λεπτό. Και όταν πήρες τη διάγνωση μετά, πρέπει να ήταν πολύ δύσκολη περίοδος οι πρώτες μέρες. Δηλαδή, τι έκανες μετά, έφυγες από το νοσοκομείο? Ήμουν στο νοσοκομείο, δεν έφυγα, γιατί την μέρα που έγινε ανακοίνωση παράλληλα με άρχισα ένα δωμάτιο έτσι ώστε να αποφύγω επαφές με μικρόβια. Γενικά, να είμαι σε ένα δωμάτιο που να είμαι μόνος μου και μόνο με δικούς μου ανθρώπους, οπότε να μην είμαι με άλλο κόσμο. Πιο πολύ για τη δικιά μου την υγεία περισσότερο. Επειδή ακριβώς παράλληλα συνέβαινε κάτι άλλο στην υγεία μου που δεν ξέραμε ακριβώς τι είναι, όπως η πόνη στη κοιλιά, που είχα ακόμα τους πυρετούς, που τελικά δεν οφείλονταν μόνο στον HIV.
Οπότε εκεί λοιπόν θέλουν και εκεί να δουν το τι συμβαίνει ακριβώς. Και με το που αλλάζω λοιπόν δωμάτιο, το ίδιο βράδυ έρχεται ένας γιατρός, μάλλον το απόγευμα συγκεκριμένα, έρχεται ένας γιατρός και μου λέει ότι Ηλία, θέλω να σου πω κάτι, πάρω το ψύχρεμα. Δεν ξέρουμε το τι ακριβώς συμβαίνει, αλλά φαίνεται πολύ σοβαρό και μπορεί να έχει και 5 μέρες ζωής. Δηλαδή, είτε μπαίνουμε σε χειρουργείο τώρα να το διαλευκάνουμε, να δούμε το τι συμβαίνει, είτε δεν το κάνουμε, αλλά μπορεί σε 5 μέρες να μην ζεις. Δεν είχες και πολλές επιλογές. Οπότε, ναι, δεν είχα καμία επιλογή βασικά για την ακρίβεια. Δηλαδή, πραγματικά λέω ότι άμα είναι τόσο άσχημα, πάμε να κάνουμε ένα χειρουργείο. Δηλαδή, άμα είναι δηλαδή, κάτι το οποίο πρέπει να το μάθουμε τώρα, αλλά δεν μπορούμε να το μάθουμε διαφορετικά, ας γίνει αυτό το χειρουργείο. Οπότε το ίδιο βράδυ γίνεται λοιπόν το χειρουργείο και εκεί λοιπόν και οι γιατροί, και φυσικά μετά εμείς, δηλαδή εγώ και η οικογένειά μου, συνειδητοποίησαμε ότι τελικά είχα συλλέμωξη σύφυλης και HIV. Και ήταν η σύφυλη η οποία επηρέαζε και την κατάσταση του HIV αντίστοιχα. Και γι' αυτό μου έρχεται μια μορφή περίεργη, συγκεκριμένα κιόλας για ένα μικρό διάστημα χρονικό ήμουν σε κατάσταση AIDS. Δηλαδή η σύφυλη, να το πω και λίγο με πολύ πιο απλά λόγια, είχε επιτεθεί στον οργανισμό μου και συνδάμε τον οργανισμό μου, έτσι ώστε πραγματικά δηλαδή να επηρεάσει και την HIV κατάστασή μου σε επίπεδο να φτάσω να ζω, δηλαδή να είμαι μάλλον πιο σωστά σε κατάσταση AIDS. Η κατάσταση AIDS είναι όταν ο οργανισμός έχει αρχίσει να καταρρέει από αυτό. Ακριβώς. Δηλαδή όταν πλέον ο οργανισμός έχει πολύ μικρές άμυνες, δηλαδή που δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε κανένα άλλο ιό αντίστοιχα, σε κάποια λίμωξη, κάποιο άλλο μικρόβιο πολύ σοβαρό, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει έτσι, κάποια άλλη λίμωξη. Οπότε, δηλαδή, είσαι σε μια κατάσταση στην οποία όντως ο οργανισμός έχει πολύ χαμηλές άμυνες, να το πούμε έτσι πολύ απλά λόγια για να καταλάβει ο κόσμος το τι λέμε, σε σημείο λοιπόν τέτοιο το οποίο να μην μπορεί να αμυνθεί. Οπότε, γενικά, δηλαδή, είχε ένα οργανισμό ο οποίος ήταν πολύ αδυναμός και πολύ ευάλωτος. Οπότε και με τη σύφυλη και με τον HIV ως λίμωξη, ήμουνα σε μια πολύ ευάλωτη θέση. Και έκατσες πόσο καιρό στο νοσοκομείο? Στο σύνολο περίπου σε 1,5 μήνα. Και μετά που έφυγες από το νοσοκομείο, έπρεπε να ανακοινώσεις στο κοντινό σου κύκλο ότι σιγά-σιγά. Είσαι θετικός. Ναι, σιγά-σιγά. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί κόσμος αναρωτήθηκε όλο αυτό το παθημένο με μια κολύδιδα, πώς και έτσι. Δηλαδή, πώς γίνεται να κάνει δύο χειρουργία στο παχύεντερο, έμεινε παραφύση έδρα που έμεινα για ένα χρόνο. Δηλαδή, όλο αυτό είναι κάπως περίεργο να το εξηγήσεις γενικά. Η αλήθεια είναι ότι και λόγω της μητέρας μου δεν το εξηγούσα σε πάρα πολύ κόσμο. Το ξέρανε μέλη της οικογένειάς μου, πολύ κοντινά μέλη μου, δηλαδή μέλη της οικογένειάς μου, συγγνώμη. Κάποιοι φίλοι αντίστοιχα και φυσικά τότε σύντροφός μου, εννοείται. Νομίζω ότι πήρε κοντά στο εξάμηνο να ανοίγομαι πιο πολύ σιγά-σιγά. Και πάλι σταδιακά εννοείται και σε σημείο που να μπορώ και να προστατεύω τον εαυτό μου από τους ανθρώπους τους οποίους μπορεί να ξέρω ότι δεν είχαν καμιά γνώση για τον HIV ή γενικά το να μην γνώριζαν τίποτα, έτσι ώστε και εγώ όλο αυτό να μπορέσω να το φέρω σε ένα στάδιο που να το ανακοινώσω με πιο ομαλό τρόπο. Οπότε πήρε κοντά στο εξάμηνο. Γενικά το πρώτο διάστημα, επειδή ακριβώς είχα χάσει και 17 κιλά, είχα κάνει focus να τα πάρω πίσω. Οπότε ήταν δηλαδή μια φάση εκτός του HIV. Δηλαδή, το HIV ήταν το λιγότερο εκείνη τη στιγμή, πραγματικά για μένα τουλάχιστον. Και φυσικά ιατρικά εννοείται. Οπότε πραγματικά όλο αυτό το πήρα πολύ ομαλά και με βοήθησε κιόλας, ειδικά στη διάγνωση, το ότι είχα ήδη μια μικρή γνώση για τον HIV. Δεν είχα πολύ μεγάλη γνώση, αλλά ήξερα πολύ βασικά πράγματα, τα οποία με βοήθησαν να μην πέσω ψυχολογικά. Δηλαδή, ήξερα ότι θα μπορούσα να πάρω θεραπεία, ήξερα ότι δεν πεθαίνω. Βασικό. Πολύ βασικό. Ο κόσμος ακόμα και σήμερα θεωρεί Βέβαια. με μια νέα διάγνωση ότι μπορεί να πεθάνει. Δυστυχώς δεν ισχύει κάτι τέτοιο, εννοείται. Και φυσικά, αν ξεκινήσει και θεραπεία πολύ άμεσα, εννοείται αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν τίθεται καν ούτε καν έτσι, ουτοπικά. Και γενικά, επειδή είχα τη στήριξη και της μητέρας μου και συγγενών μου και του πρώην συντρόφου μου και κάποιον φίλο μου αντίστοιχα, το πήρα αρκετά ομαλά και εγώ ο ίδιος και έτσι με βοήθησε να το αναφέρω σιγά-σιγά σε πιο πολλά άτομα. Οι αντιδράσεις που πήρες? Επειδή έπαιξα πολύ safe στην αρχή, είναι αλήθεια, ήταν αρκετά καλές, μπορώ να πω. Δηλαδή, ακόμα και μέχρι και σήμερα, σπάνια έχω κακές αντιδράσεις. Θυμάμαι 2 χαρακτηριστικές κακές αντιδράσεις, που ήταν όμως από άτομα τα οποία είχα βρεθεί για προσωπικούς λόγους, για ερωτικές επαφές δηλαδή, που απλά με είχαν απορρίψει γιατί ακριβώς δεν αντέχανε στην πληροφορία και μόνο ότι ζούμε τον HIV. Αλλά γενικά μπορώ να πω ότι είτε για προσωπικούς λόγους, είτε για φιλικούς λόγους, δηλαδή για συναντήσεις με κάποιους φίλους που έτυχε να το ανακοινώσω σαν έτσι γεγονός, μπορώ να πω ότι υπήρχε και κατανόηση και ακόμη και να μην γνώριζαν το τι είναι ο HIV και γενικά γύρω των HIV θέματα, με άφησαν να τους εξηγήσω.
Και θεωρώ, σε αυτό το σημείο και θεωρώ είναι σημαντικό να το πούμε ότι πολλές φορές παίζει κατά πόσο κάποιο άτομο δεν πνίγεται σε αυτό που ονομάζουμε εθνικευμένο στίγμα. Δηλαδή, όσο πιο καλή γνώση έχεις εσύ ο ίδιος στη δικιά σου κατάσταση, βοηθάει και εσένα προσωπικά να μπορείς όλο αυτό να το μεταφέρεις σωστά σε ένα άτομο, με τη σιγουριά ότι ξέρεις κάτι, έχω αυτό, είναι αυτό και τέλος. Δηλαδή, δεν αφήνεις τον συνομιλητή σου να σου δώσει ένα άλλο επιχείρημα σε σημείο που να σφέρει και σε δύσκολη θέση, αλλά και να νομίζει ότι όλα αυτά που του λες δεν ισχύουν. Οπότε, επειδή ήμουν και σίγουρος, είχα τη γνώση, δηλαδή έπαιρνα αυτή τη γνώση σιγά-σιγά, εφόσον δηλαδή ζούσα με τον HIV, με ενδιαφέρει να μάθω όλο και παραπάνω πράγματα. Έτσι. Οπότε, με τη δύναμη της γνώσης που είχα και το να ενημερώνω σωστά τον κόσμο το οποίο ήθελα να ενημερώσω, με βοήθησε αρκετά ώστε να μην έχω κακές αντιδράσεις από τον κόσμο. Παρ' όλα αυτά, συναντάς δυσκολίες γενικότερα στη ζωή σου λόγω αυτού, ενώ και σε πρόσβαση σε δομές υγείας? Γενικά, ναι. Εγώ προσωπικά μπορώ να πω ότι είμαι από τους τυχερούς αρκετά που ενώ το αναφέρω σχεδόν πάντα όταν ψάχνω μια ιατρική υπηρεσία ή όταν επισκέπτομαι έναν επαγγελματία υγείας, συνήθως δεν έχω κάποιο θέμα να το αναφέρω. Και μπορώ να πω ότι σε αυτό παίζει ρόλο ότι όντως πάω και εγώ σε αρκετά safe επαγγελματίες δηλαδή, υγείας, δηλαδή σε ανθρώπους που ξέρω ότι προφανώς δεν έχουν θέμα τόσο πολύ. Ή γενικά καθόλου δεν έχουν θέμα. Αλλά έχει τύχει όμως όντως και να το αναφέρω και να δω δηλαδή λίγο τις αντιδράσεις των ανθρώπων που εντάξει, δεν μου αρνήθηκαν η υπηρεσία, αλλά είδα πώς με κοιτούσαν, είδα λίγο το συντάγανε μεταξύ τους κάπως ή φύγανε από το χώρο που καθόμασταν εκεί και το συντάγανε με κάποιους άλλους παραπέρα. Έτυχε και στο νοσοκομείο, βέβαια χωρίς να μου το αναφέρει κανείς, δηλαδή απλά το έλειπα από μόνος μου. Υπήρχαν νοσηλεύτριες οι οποίες, όταν ήμουν εγώ στο νοσοκομείο τουλάχιστον, που ήταν πολύ φιλικές εννοείται και πραγματικά και να κάνουν και παραπάνω, να με φροντίσουν και να με ρωτήσουν άμα θέλω κάτι παραπάνω ή όχι. Και υπήρχαν και περιπτώσεις που έβλεψα ότι εντάξει, δεν αρνήθηκαν ποτέ να βοηθήσουν, αλλά έβλεψα ότι δεν ήταν και η χαρά τους κιόλας, που είναι σαν δωματέριο ορθωτικού ατόμου που θέλουν να τους προσφέρουν βοήθεια. Γενικά όμως, σαν άτομο, μπορώ να πω ότι έχω αποφύγει σε μεγάλο βαθμό κακές αντιδράσεις. Δηλαδή και στο κομμάτι ειδικά το κοινωνικό, αλλά και στο κομμάτι αντίστοιχα σε μια υπηρεσία υγείας ή οτιδήποτε άλλο που είχε κάνει παρεμφερές με αυτό. Είχες και ένα κύκλο που σε στήριξε πολύ δυνατά και αυτό σου βοήθησε πολύ, έτσι. Ναι. Ακριβώς, ότι είχα πρώτα απ' όλα τη μητέρα μου από την πρώτη στιγμή, από το πρώτο λεπτό δίπλα μου και να με στηρίξει. Παρένθεση, δεν το κατάλαβα από την αρχή το τι είναι ο HIV. Δηλαδή, είπε το ίδιο βράδυ να της αναφέρουμε ότι επειδή όταν αλλάξα το δωμάτιο, ήρθε ο σύντροφός μου να με δει, τέλος πάντων το ίδιο απόγευμα με βράδυ, πριν πω αντίστοιχα να κάνω το χειρουργείο, και με ρωτάει, η μητέρα σου κατάλαβε το τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί τη λέω πολύ, πολύ ψύχρεμη, ακούγοντας ότι ζει με τον HIV πλέον. Δηλαδή, σαν να το έχει πάρει πολύ χαλαρά. Εκεί καταλάβαμε ότι δεν είχε καταλάβει ακριβώς. Δεν ξέρω γιατρός τι της είπε έξω το δωμάτιο, να είμαι ειλικρινής, δηλαδή δεν μπορώ να ξέρω ακριβώς τι της είπε. Αλλά όντως ήταν πολύ ψύχρεμη. Και εκεί δοκιμάζω και λέω: Μαμά, έχεις ακούσει γενικά τον όρο AIDS? Ήταν δηλαδή όρος για να μπορώ να καταλάβει τι ακριβώς λέμε. Και λέει ναι. Και λέω: μην το πάρεις τόσο δραματικά, αλλά ο HIV είναι ο ιός που προκαλεί το AIDS. Και εκεί είναι που άλλαξε τελείως διάθεση, δηλαδή πραγματικά και άρχισε να δακρύζει λίγο κάπως. Και αυτό που τους είπα και πραγματικά θεωρώ ότι την βοήθησε πάρα πολύ και εκείνη να το αποδεχτεί πάρα πολύ γρήγορα, είναι ότι δεν χρειάζομαι ανθρώπους δίπλα μου αυτή τη στιγμή που να το δραματοποιήσουν όλο αυτό και να κλαίνε και να δείχνουν τη λύπησή τους προς μένα ή οτιδήποτε άλλο. Θέλω απλά να με στηρίξεις. Οπότε είτε το δέχεσαι, προχωράμε μαζί, με στηρίζεις, γιατί έχω αυτή τη στιγμή και την ανάγκη σου εννοείται και τη βοήθειά σου πιο πολύ ανάγκη από οτιδήποτε άλλο, είτε εντάξει, δεν έχει νόημα να είσαι εδώ πέρα και να είσαι σε αυτή τη φάση. Οπότε θεωρώ ότι πραγματικά σε δευτερόλεπτα άλλαξε τελείως συμπεριφορά και όντως από εκείνη τη στιγμή και έπειτα πραγματικά είναι από τα πιο μεγάλα ζητήματά μου αναφορικά με τον HIV. Πες μου για τις θεραπείες που υπάρχουν που πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει εδώ στην Ελλάδα. Ναι, δυστυχώς δεν γνωρίζει και αυτό φέρνει πιο μεγάλη άγνοια, πόσο μάλλον και ειδικά όταν υπάρχει τόση γνώση για τον HIV πλέον και δεν γνωρίζουμε τα πολύ βασικά, αυτό σίγουρα δημιουργεί θέματα. Πρώτα απ' όλα να μιλήσουμε λοιπόν ότι έχουμε την αντιτροϊκή θεραπεία που συγκεκριμένα επίσημα από το 1996 έως και σήμερα λοιπόν είναι με τη νέα της μορφή. Εντάξει, βέβαια τότε μιλάμε για περίπου 20 και παραπάνω φάρμακα την ημέρα, πλέον μιλάμε για 1, 2, 3 maximum. Συνήθως όμως ένα πλέον, δηλαδή όντως μπορεί κάποιος να παίρνει μόνο ένα χάπι την ημέρα, που αυτό είναι πολύ σπουδαίο. Από τα 20 στο 1
είναι πολύ μεγάλη αλλαγή έτσι κι αλλιώς, πιο μικρή τοξικότητα και πολλά άλλα τέλος πάντων ωφέλη. Αντίστοιχα όμως, στο κομμάτι της πρόληψης, γιατί και η θεραπεία είναι πρόληψη, με ποια έννοια, ότι εφόσον ένα άτομο το οποίο λαμβάνει αντιδιατρική αγωγή, αντιδιατρική θεραπεία, τι είπα να πει αυτό, ότι μπορεί σε ένα πολύ μικρό διάστημα, τουλάχιστον από 1 έως 6 μήνες από τη στιγμή δηλαδή, που λαμβάνει τη θεραπεία, να καταφέρει καταστολή του οικού φορτίου, του ιού δηλαδή, έτσι αντίστοιχα, σε επίπεδα που θα είναι μη ανιχνεύσιμα, δηλαδή σε επίπεδα τα οποία να μην ανιχνεύονται με μια εξέταση αίματος με ευκολία. Οπότε αυτό που να πει ότι όταν το οικό φορτίο είναι τόσο χαμηλό και μη ανιχνεύσιμο, ένα άτομο που ζει με τον HIV δεν μπορεί να μεταδώσει τον ιό. Οπότε από μόνο του η θεραπεία δηλαδή είναι και πρόληψη. Μη ανιχνεύσιμο και μη μεταδοτικό. Ακριβώς. Μη ανιχνεύσιμο δηλαδή ίσον μη μεταδοτικό. Ακριβώς, πολύ σωστά. Οπότε εδώ λοιπόν για μένα ως πρώτο εργαλείο πρόληψης είναι η ίδια θεραπεία. Αυτό που λέμε στα αγγλικά TASP, δηλαδή Treatment as Prevention. Έτσι, δηλαδή είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτό και παλεύουμε ως κοινότητα του ατόμου δηλαδή, που ζουν με τον HIV, το ότι να υπάρχει και έγκαιρη διάγνωση, άρα ένα άτομο να φτάσει και κατευθείαν πιο έγκαιρα και στη θεραπεία. Έτσι ώστε να μην μεταδίδει τον ιό και ώστε κάποια στιγμή να έχουμε ένα στόχο να σταματήσει και ο HIV να υπάρχει. Δηλαδή να υπάρχει ενός κομμάτι της μετάδοσης. Επίσης, όμως, ένα εργαλείο πρόληψης, προφανώς έχουμε το προφυλακτικό που είναι νομίζω το πιο κοινό εργαλείο που αφορά γενικά τη σεξουαλική μας υγεία. Αλλά αντίστοιχα για τον HIV, υπάρχουν και άλλα δύο εργαλεία πρόληψης τα οποία δυστυχώς ο κόσμος δεν έχει πολύ μεγάλη γνώση. Και ευτυχώς πλέον σιγά-σιγά, έστω και αργά, η ίδια η κυβέρνηση σημερινή, τέλος πάντων το κράτος, για να μην. Δηλαδή, δεν θέλω να δώσω τα ευθύματα τόσο πολύ στην ίδια την κυβέρνηση, αλλά πιο πολύ στο ίδιο το κράτος, τέλος πάντων, το οποίο, αν και άργησε, τουλάχιστον υιοθέτησε ένα εργαλείο πρόληψης παραπάνω που είναι η PrEP. Η PrEP, λοιπόν, με λίγα λόγια, είναι η θεραπεία που είναι ακριβώς πριν την έκθεση. Δηλαδή, την λαμβάνουμε για να μην εκτεθούμε στον HIV. Δηλαδή, είναι αυτό που λέμε το pre-exposure prophylaxis. Μπορεί να την πάρει οποιοδήποτε, έτσι. Θεωρητικά, ναι. Είναι καλό προφανώς, ειδικά στην αρχή, και όταν μια χώρα ξεκινάει ένα πρόγραμμα έτσι, PrEP που να μπορεί να υπάρχει διάθεση στο Πανελλήνιο, δηλαδή σε όλο τον κόσμο της χώρας. Είναι καλό στην αρχή με κάποια κριτήρια, δηλαδή ποια άτομα μπορούν να λαμβάνουν PrEP, έτσι ώστε να δούμε κατά πόσο λειτουργεί και η ίδια κοινωνία επιθυμεί να λαμβάνει PrEP και μετά σιγά σιγά αυτό να ανοιχτεί και παραπάνω, εννοείται, και να μπορούμε κάποιο άτομο, όπως αναφέρεις πολύ σωστά, να λαμβάνει όποτε εκείνο επιθυμεί και θέλει φυσικά. Απλά η PrEP δεν είναι ότι απλά παίρνω ένα χάπι τη μέρα και that's it και τελείωσε. Είναι ότι παίρνω ένα χάπι, αλλά πρέπει να εξετάζομαι το πρώτο διάστημα τουλάχιστον 3 φορές μια φορά ανά τρίμηνο και μετά, αναλόγως τι οδηγίες έχουμε από τον γιατρό μας, μπορεί και μια φορά το εξάμηνο. Για ποιο λόγο? Γιατί από μόνη της η PrEP που προέρχεται από φάρμακο δηλαδή, του HIV, δηλαδή είναι και η ίδια αντιδιατρική θεραπεία, είναι θεραπεία που είναι αρκετά βαριά. Οπότε είναι καλό να ξέρουμε ακριβώς το τι προκαλεί στον οργανισμό μας, γιατί ακριβώς έχει αυτή την βαρύτητα την οποία έχει σαν φάρμακο. Και είναι καλό, επειδή ακριβώς σαν παγκόσμια κοινότητα που υπάρχει, δηλαδή PrEP και χρησιμοποιείται, έχουμε περίπου στα 10 με 15 χρόνια εμπειρίας λειτουργίας της PrEP, οπότε δεν γνωρίζουμε, δηλαδή δεν έχουμε δει σε λειτουργία 20, 30, 40 χρόνια. Οπότε ακόμα είναι ένα πολύ μεγάλο έτσι, εργαλείο μελέτης, το οποίο έτσι προσπαθούμε και να καταλάβουμε το πώς προστατεύει και λειτουργεί τον HIV και για πόσα χρόνια μπορούμε να την λαμβάνουμε αντίστοιχα και να μας προστατεύει από τον HIV. Οπότε, γενικά, αυτό που ξέρουμε ότι άτομα τα οποία λαμβάνουν PrEP, συνήθως είναι καλό να τη λαμβάνουν όσο περισσότερο γίνεται, αλλά και πάλι όμως με βάση οδηγίες που θα δώσει ένας γιατρός. Απλά να αναφέρουμε και αυτό το πράγμα, ότι η PrEP αφορά ξεκάθαρα και μόνο τον HIV. Κανένα άλλο σεξουαλικό μεταδεδομένο νόσημα. Οπότε, πολλές φορές έχουμε αυτή την λανθάνουσα ιδέα ότι αφορά γενικά τη σεξουαλική υγεία και τα υπόλοιπα νοσήματα. Όχι. Προστατεύει μόνο από τον HIV. Τώρα όμως, αντίστοιχα, σαν θεραπεία, υπάρχει και η PEP. Η PEP λοιπόν είναι η post-exposure προφύλαξη, δηλαδή αφορά εφόσον θεωρούμε ότι έχουμε εκτεθεί στον ιό, μπορούμε να την λάβουμε maximum τις πρώτες 48 ή 72 ώρες. Δηλαδή, μπορούμε αντίστοιχα να πάμε σε ένα εξωτερικό γιατρείο ενός νοσοκομείου, στα επίγοντα μάλλον ενός νοσοκομείου πιο συγκεκριμένα, και να αναφέρουμε το δικό μας περιστατικό, και εάν και οι γιατροί που είναι εκεί πέρα πιστεύουν ότι όντως με βάση αυτά τα οποία έχουμε αναφέρει έχουμε εκτεθεί στον ιό, τότε μας δίνουν την άδειά τους, εννοείται, και να ξεκινήσουμε την PEP που κρατάει περίπου 28 μέρες. Μιλάμε για περίπου 3 με 4 χάπια την ημέρα, αρκετά βαριά και αυτή ως θεραπεία αντίστοιχα. Συνήθως πράγματα τα οποία την ξεκινούν
Μπορεί να έχουν κάποια συμπτώματα τύπου κόπωση σίγουρα και κούραση, επίσης εμετού ή και γενικά κάποια άλλα συμπτώματα τα οποία είναι λόγω μιας θεραπείας βαριάς ή ουσιών που ο οργανισμός δεν είναι φιλικός προς αυτές. Αλλά σίγουρα προστατεύει πάρα πολύ. Απλά το θέμα είναι ότι η PEP ξεκινάει η λειτουργία της 4 ώρες εφόσον θεωρούμε ότι έχουμε εκτεθεί στον ιό και όπως είπαμε και προηγουμένως, καλό να το πάρουμε maximum από τις 48 ή 72 ώρες. Επίσης, κάτι τελευταίο γιατί πρέπει να μην κουράζω παραπάνω, είναι καλό στη ζωή μας γενικά εφόρου να την έχουμε πάρει 2 φορές. Maximum 3, αλλά η δεύτερη με τη τρίτη συνήθως είναι 10 χρόνια περίπου διαφορά. Οπότε δεν είναι καραμέλα ή δεν είναι το χάπι τη επόμενη μέρα που μπορεί να το πάρουμε όποτε εμείς θέλουμε. Και γι' αυτό πάμε και στο νοσοκομείο και μας το δίνουν οι γιατροί συγκεκριμένες δηλαδή, περιπτώσεις. Και επίσης εξεταζόμαστε για το επόμενο εξάμηνο για να δούμε κατά πόσο όντως λειτουργήσε η PEP ως θεραπεία, ώστε να σταματήσει την ορμοτατροπή του ιού. Είναι για μεγάλη έκτακτη ανάγκη. Για πολύ μεγάλη έκτακτη ανάγκη, θα έλεγα εγώ. Ναι, ακριβώς. Ναι. Τι πιστεύεις ότι πρέπει να αλλάξει από μέρος της πολιτείας, στην Ελλάδα τουλάχιστον, για να καλυτερέψει τα πράγματα και η άποψη του κοινωνικού συνόλου απέναντι σε οροθετικά άτομα? Αυτό που λέω πάντα, δηλαδή ακόμα και να με ρωτήσει ένας άλλος στον δρόμο αυτήν την ερώτηση, θα πω ακριβώς το πράγμα, είναι πρώτα απ' όλα ότι θα πρέπει το σύστημα παιδείας να υιοθετήσει πρόγραμμα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης στα σχολεία. Δηλαδή, για μένα το πιο βασικό πράγμα είναι ότι τα παιδιά από πολύ μικρή ηλικία θα είναι δημοτικό, θα είναι γυμνάσιο. Δεν είμαι ειδικός σε αυτό. Αλλά τουλάχιστον στο σχολείο να μπορούν να μαθαίνουν τα πολύ βασικά και αναφορικά πώς να προστατευτούν γενικά όταν θα πράξουν μια ερωτική πράξη, αλλά πόσο μάλλον και να σέβονται και αντίστοιχα εννοείται τους συντρόφους που θα επιλέξουν να έχουν. Οπότε είναι λοιπόν σημαντικό να μάθουμε από πολύ μικρή ηλικία και πρώτα απ' όλα να σεβόμαστε και τον ίδιο μας τον εαυτό και τους άλλους, αλλά ακόμη και αν συμβεί κάτι ατυχές, τουλάχιστον να έχουμε μια βασική γνώση και να μην πιστεύουμε ότι θα πεθάνουμε την επόμενη μέρα. Οπότε πρώτα απ' όλα θεωρώ ότι αυτό που πρέπει να αλλάξει, και μάλλον όχι να αλλάξει, που πρέπει να έρθει στην Ελλάδα είναι η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Επίσης, να πω ότι δεν έχουμε και πολύ μεγάλη ευαισθητοποίηση από το κράτος, σε ποιο σημείο, το ότι δεν βλέπουμε καμπάνιες για τον HIV πολύ συχνά και άντε να παίξει μία μετά τις 12 το βράδυ, 2-3 το βράδυ, δεν ξέρω πότε, θα παίξει την 1η Δεκεμβρίου που είναι παγκόσμια μέρα AIDS. Και αν θα είναι μόνο εκείνη την ημέρα. Οπότε είναι καλό λοιπόν να υπάρχουν συχνές καμπάνιες, είτε οι ενημερώσεις, είτε γενικά ακόμα και σε μια τύπου σαν διαφήμιση τέλος πάντων στη τηλεόραση, έτσι ώστε τουλάχιστον ο κόσμος να το βλέπει και να ενημερώνεται, ή τουλάχιστον να υπάρχει με κάποιο τρόπο μια ενημέρωση που θα λέει ότι μπορείς εκεί να βρεις αυτή την πληροφορία, μπες αν σε ενδιαφέρει να κοιτάξεις, παραδείγματος χάρη. Αντίστοιχα όμως, θεωρώ ότι θα έπρεπε και σαν κράτος να ενημερώσουμε και πιο κατάλληλα ανθρώπους που έρχονται σε επαφή με οροθετικά άτομα. Δηλαδή, επαγγελματίες υγείας, δημόσιους υπαλλήλους και μετά σιγά-σιγά και την ίδια την κοινωνία ή ακόμα και την αστυνομία, το στρατό. Δηλαδή, ακόμα και σε χώρους επαγγελματικούς που μπορούμε να πούμε ότι είναι και λίγο δηλαδή, σαν να μην υπάρχει. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, δεν μπορείς να είσαι επαγγελματίας στρατιώτης, ΕΠΟΠ, λέω ένα παράδειγμα, και να είσαι οροθετικός. Πού επηρεάζει αυτό ένα με το άλλο? Δεν επηρεάζει κάτι. Είναι από τα τρία επαγγέλματα, αν κάνω λάθος, τα οποία απαγορεύεται ακόμα και σήμερα να εργαστείς. Να πούμε πάνω σε αυτό το παιδί τώρα. Ποια άλλα είναι τα δύο, είμαι περίεργο. Νομίζω είναι και αστυνομία και είναι ένα άλλο. Αν δεν κάνω λάθος, είναι νηπιαγωγός γενικά σε τέτοιου είδους επάγγελμα. Αλλά έχει νομίζω 2 μέρες που ψηφίστηκε ο νόμος για τουλάχιστον που προστατεύει τα εργασιακά δικαιώματα ενός ανθρώπου που ζει με τον HIV και επίσημα πλέον, αν και αυτό υπήρχε, δηλαδή πάντα ο νόμος προστατεύει τα άτομα τα οποία ζουν με τον HIV στο κομμάτι του εργασιακό, απλά πλέον ψηφίστηκε ένας νόμος ότι δεν μπορείς να πουληθείς εάν φέρεις αυτό το στάτους του οροθετικού, αντίστοιχα, και όπως και κανείς δεν μπορεί να σου αρνηθεί να δουλέψεις σε έναν χώρο έξω από αυτούς τους χώρους που αναφέραμε και προηγουμένως. Οπότε, που δηλαδή είναι κάτι fixed, δεν έχει αλλάξει και δεν ξέρω αν θα αλλάξει και ποτέ. Αλλά τουλάχιστον όλο και έρχονται μικρές νίκες
έτσι, μικρά βήματα προς τα μπροστά για τα άτομα τα οποία ζουν τον HIV και τα δικαιώματά τους. Άρχισαν πάρα πολύ, αλλά τουλάχιστον σιγά-σιγά λίγο έτσι η κατάσταση φτιάχνει και θεσμικά. Οι συμβουλές σου σε άτομα που διαγνώσκονται με τον ιό. Τον ιό. Πρώτα απ' όλα. Είναι πολύ βαρύ να αντέξεις μια τέτοια διάγνωση, γιατί βρίσκεσαι σε απόγνωση, φαντάζομαι. Δηλαδή, εσύ ξέρεις πολύ καλά. Ακριβώς. Η αλήθεια είναι ότι όσο πιο μεγάλη άγνοια έχεις, δηλαδή και όσο δεν γνωρίζεις θέματα για τον HIV, ακόμα και τα πολύ βασικά, εδώ δεν μιλάμε να γνωρίζεις θέματα ιατρικά, τα πολύ βασικά θέματα, θεωρώ ότι σίγουρα δεν βοηθάει. Δηλαδή, σίγουρα όταν θα έχεις μια νέα διάγνωση και πραγματικά πιστεύεις ότι αύριο πεθαίνεις, εννοείται ότι είναι κάτι το οποίο σίγουρα θα νιώσεις ότι είσαι στη τέλεια του κόσμου. Και εκτός από αυτό, ξέρεις και το στίγμα που θα ακολουθήσει όταν εσύ θα ανακοινώνεις προς τα έξω αυτό. Είναι και αυτό που σε συγκλονίζει όταν το μαθαίνεις. Ακριβώς. Οπότε μου το θέτει σε πολύ καλές βάσεις. Το ένα κομμάτι λοιπόν αφορά το συγκεκριμένο στίγμα που αναφέραμε και προηγουμένως, που πάνε να πει ότι ένα άτομο δεν έχει γνώσεις επί του θέματος το οποίο το αφορά, όπως είναι ένα θέμα υγείας. Οπότε το πρώτο που συνιστώ είναι να ενημερωθεί το άτομο, όσο πιο γρήγορα, τόσο το καλύτερο, και να ενημερωθεί και σωστά. Δηλαδή, ρώτα το γιατρό ή τη γιατρό σου, ή ρώτα τον νοσηλευτή που είναι στη μονάδα ειδικών λοιμόξεων. Κάποιο άτομο που ξέρει να σε ενημερώσει σωστά, που να έχει το χρόνο να το κάνει, να μην σε ξεπετάξει απλά και απλά. Δηλαδή, να σε ενημερώσει σωστά τουλάχιστον τα πολύ βασικά. Ή πάρει τη θετική φωνή τηλέφωνο και ενημερώσει. Πολύ πιο απλό. Αντίστοιχα, σίγουρα να υπάρχει ψυχραιμία. Δηλαδή, πρέπει ο κόσμος να μάθει ότι, όπως είπαμε και προηγουμένως, δεν πεθαίνεις με τον HIV. Θα πεθάνεις μόνο εάν πραγματικά διαγνωστείς, δεν σε νοιάζει, δεν ξεκινάς θεραπεία, δεν κάνεις τίποτα και εκεί κάποια στιγμή θα καταλήξει θάνατο. Προφανώς, εφόσον δεν ασχολείσαι με τον ίδιο τον ιό. Αλλά για μένα η ψυχραιμία είναι το πιο σημαντικό πράγμα, γιατί πραγματικά είναι κάτι το οποίο δεν είναι ευχάριστο, το ξέρω. Δηλαδή, είναι όπως είναι και η διαβήτης, όπως είναι κάποια άλλη πάθηση, είναι και αυτή μια πάθηση η οποία θα ζήσει για πάντα. Εφόσον δεν υπάρχει ίαση πλέον. Έτσι. Οπότε είναι καλό λοιπόν τουλάχιστον να το αποδεχτούμε ότι ναι, πλέον αυτή η συνθήκη θα υπάρχει στη ζωή μου. Οπότε όσο πιο πολύ μπορώ να έχω μια ψυχραιμία πάνω σε αυτό. Και αντίστοιχα να καταλάβουμε ότι μιλάμε για μια διαχειρίσιμη, χρόνια ιατρική κατάσταση. Δηλαδή κάτι το οποίο μπορούμε να το διαχειριστούμε με μια θεραπεία. Δεν έχει έρθει στη τέλεια του κόσμου. Σίγουρα δεν είναι το πιο ευχάριστο πράγμα το οποίο θα ακούσουμε σαν διάγνωση, εννοείται. Αλλά τουλάχιστον πρέπει να γνωρίζουμε ότι μπορούμε να έχουμε μια ζωή, εφόσον θα πούμε φυσικά στη θεραπεία, μια ζωή αντίστοιχα εφάμιλη με έναν άνθρωπο τον οποίο δεν ζει με τον HIV και πόσο μάλλον και ένα προσδόκιμο ζωής ίδιο ή ακόμα και μεγαλύτερο πολλές φορές. Οπότε είναι καλό λοιπόν να καταλάβουμε ότι να υπάρχει η ψυχραιμία και η γνώση. Δηλαδή, όταν έχω τη γνώση, μπορώ όλο αυτό να το αντιμετωπίσω καλύτερα. Η δική σου ζωή πώς είναι τώρα, είσαι ευτυχισμένος? Είμαι ευτυχισμένος. Πέρασα λίγα βουνά και κάποιες δυσκολίες μάλλον. Γενικά, όχι γύρω από τον HIV, αλλά γενικά στη ζωή μου. Αλλά μπορώ να πω ότι τώρα είμαι ευτυχισμένος. Ζω στην Αυστρία με τον σύντροφό μου, οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αναφορικά με τον HIV, πάω όντως επίσης πάρα πολύ καλά. Η θεραπεία μου είναι πολύ καλή, είναι πολύ λειτουργική, οπότε δεν ανησυχώ τουλάχιστον με αυτό το κομμάτι. Πρώτα απ' όλα να πω ότι όταν έμεινα μόνος από τη σχέση που είχα πριν, που ήταν η περίοδος που είχα διαγνωστεί και τότε με τον HIV, με τα πλέον χρόνια που έμεινα μόνος, για ένα διάστημα περίπου κάποιον με χρόνο, 2 χρόνων περίπου, που ήμουν δηλαδή μόνος μου και είχα ερωτικούς συντρόφους διάφορους. Έτυχε όντως να έχω κάποιες απορρίψεις από κάποιους ανθρώπους, το έφερα και προηγουμένως, αλλά ήταν λίγες, αλλά και πάλι όμως με έβαζε να είμαι σε μια συνθήκη την οποία έπρεπε κάθε φορά να προετοιμαστώ ώστε να αντιμετωπίζω την απόρριψη. Που για έναν οροθετικό αυτό είναι κάτι πολύ βαρύ, για ένα οροθετικό που το αναφέρει και την πρώτη φορά. Εδώ δεν είμαστε βέβαια σήμερα να πούμε ότι αν είναι ηθικό ή όχι, να το αναφέρει ή όχι, είναι μια άλλη ιστορία, είναι κάτι διαφορετικό και δεν χρειάζεται αυτή τη στιγμή να το ανοίξουμε. Αλλά σίγουρα, εάν το οποίο το κάνει αυτό, δηλαδή μιλάει για αυτό το πράγμα και μιλάει με κάθε επαφή την οποία θα έχει μια ερωτική επαφή, είναι πολύ ψυχοφθόρο. Γιατί πρέπει να προετοιμαστούμε καλά, ότι μπορεί να έχουμε απέναντι μας έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ξέρει τίποτα και θα πρέπει να του πούμε από την αρχή τα πάντα και μετά κιόλας μπορεί να φάμε και απόρριψη. Οπότε παράλληλα δηλαδή είναι και το ψυχοφθόρο του κομματιού του πρέπει να φέρεις και να κάνεις ολόκληρη ενημέρωση τέλος πάντων σε αυτό το άτομο και παράλληλα όμως μπορεί και να απορριφθείς επειδή απλά ο άλλος δεν θέλει να καταλάβει αυτό που του λες στα πληροφορία. Μπορώ να πω λοιπόν ότι είμαι πολύ τυχερός ότι με όσους συντρόφους ζωής ήμουν μαζί, είχαν αποδεχτεί την HIV κατάστασή μου. Ο ένας αναγκάστηκε να το αποδεχτεί προφανώς γιατί εννοείται το μάθε εφόσον ήμασταν στη σχέση. Ο δεύτερος, όταν το μάθε, ήταν πάλι πολύ εντάξει, γιατί είχε τύχει
στις δεκαετίες του 90 να έχει σχέση με άτομο το οποίο ήταν ορθωτικό, οπότε είχε και μια μικρή εικόνα, αλλά και γενικά είχε και μια γνώση πάνω σε αυτό. Και ο τωρινός μου σύντροφος λοιπόν, που είμαστε μαζί στη Βιέννη, επίσης ήταν πάρα πολύ φιλικός και ήξερε ήδη πολλά πράγματα. Έμαθε για μένα πολλά περισσότερα, οπότε γενικά ήταν πολύ άνετος στο να μάθει καινούριες πληροφορίες και χωρίς ούτε να με κρίνει, αλλά χωρίς κιόλας αντίστοιχα να πει κάτι το οποίο να με προσβάλλει οτιδήποτε άλλο. Αλλά μπορώ να πω ότι είμαι πραγματικά από τους τυχερούς που δεν λαμβάνω κακοποιητικές συμπεριφορές όταν αναφέρω τον HIV. Γιατί δυστυχώς έχουμε πολλές περιπτώσεις ανθρώπων που εννοείται ότι δεν αναφέρουν την HIV κατάσταση επειδή φοβούνται ότι θα απορριφθούν από κάποιον άνθρωπο, ερωτικό σύντροφο, από ένα φίλο, γενικά στην κοινωνική του ζωή. Και μπορώ να πούμε ότι ειδικά στην Ελλάδα είναι πραγματικά μεγάλο το ποσοστό των ανθρώπων που δεν κοινοποιούν το HIV status, δηλαδή δυσκολεύονται να το κοινοποιήσουν και στην οικογένειά τους και στο φιλικό περιβάλλον, φυσικά στην εργασία τους, γιατί δυστυχώς έχουμε πολλές περιπτώσεις και διάκρισης και απόλυσης και πολλά τέτοια λοιπόν γύρω-γύρω. Επίσης, αυτό που αναφέρθηκε προηγουμένως και με ρώτησες πολύ σωστά, έχουν αντίστοιχα πάρα πολλές απορρίψεις από υπηρεσίες υγείας, δηλαδή να μην τους παρέχουν μια υπηρεσία υγείας και μετά εννοείται και στο κομμάτι ερωτικό. Οπότε, ναι, μεν, η δικιά μου περίπτωση είναι μια διαφορετική που είμαι αρκετά τυχερός στη ζωή μου, που δεν έχω λάβει πολύ κακή συμπεριφορά ή γενικά κακές αντιδράσεις, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το στίγμα είναι εδώ, είναι πολύ μεγάλο ακόμα στην Ελλάδα και γι' αυτό ο κόσμος που ζει με τον HIV δεν μιλά. Δεν είναι τυχαίο. Οπότε πρέπει δηλαδή να καταλάβουμε ότι ένα άτομο το οποίο ζει με τον HIV για μας δεν αποτελεί κίνδυνος. Θα πρέπει να αγκαλιάζουμε και να αγαπάμε αυτούς τους ανθρώπους που ζουν με τον HIV, γιατί είναι σαν και εμάς, απλά την χάνει να ζουν και με τον HIV. Και αυτό που θέλω να αφήσω σαν ένα μήνυμα, που νομίζω ότι το λέω κάθε φορά, αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, πρώτα απ' όλα ενημέρωση, δηλαδή ενημερωνόμαστε για το τι είναι ο HIV, το πώς κολλάει, το πώς δεν κολλάει, δηλαδή τα πάντα όλα. Αντίστοιχα, πρόληψη, δηλαδή όσο μπορούμε να λαμβάνουμε είτε μια κατάλληλη πρόληψη, είτε προφυλακτικό, είτε ένα άλλο εργαλείο πρόληψης. Και το τελευταίο κομμάτι που για μένα επίσης είναι πολύ σημαντικό, η εξέταση. Δηλαδή, όσο μπορούμε, ανά τρίμηνο, ανά εξάμηνο, μία φορά το χρόνο, εσείς ξέρετε καλύτερα, να υπάρχει και η εξέταση στο πρόγραμμα μας. Αυτά.